Είμαστε εδώ με τη Σιντερέλα. Μόλις τελειώσαμε ένα γύρισμα τσάι με λεμόνι σε αυτή τη μαγευτική θέα. Να κάνουμε ένα shout-out στο Θωμάκη το Λόλο, τρία παπάκια που έχουμε κάνει ένα podcast εδώ πέρα. Πού το είχατε κάνει, από ποια μεριά? Το είχαμε κάνει εδώ και φαινόταν έτσι. Και ήταν Αύγουστος επίσης. Α, ναι, θυμάμαι τη φωτό. Ήταν Αύγουστος, ήταν πολύ καλός καιρός. Τώρα οριακά παθαίνουμε και πάγιμα. Και τώρα ναι, αρχίζει βρέχει. Και έχουμε ένα δώρο να κάνουμε στη Σιντερέλα. Custom δώρο. Το δώρο είναι σε συνεργασία, βασικά όχι συνεργασία. Εγώ είμαι απλά ο διαμεσολαβητής, οκ. Ο Γιώργος από την Comicals Original. Ναι. Σωστά. Ναι. Ναι. Από την Comicals Original έφτιαξε το δώρο και θα στο δώσει τώρα, αυτή τη στιγμή. Full custom. Για ποιον είναι? Είναι για τον Βασίλη. Είναι για τον Βασίλη και είναι full custom. Δεν το έχω δει ούτε εγώ, απλά ξέρω τι είναι περίπου. Οπότε και εγώ θα έχω reaction. Είναι στην ηλικία που θα κάνει puzzle, κατασκευές. Κάνει, ναι. Σημαντικές ερωτήσεις αυτές. Ναι. Δεν είναι δύσκολη κατασκευή, ας πούμε, είναι απλή. Αλλά κάνει απλές κατασκευές. Φτιάχνει puzzle. πάρα πολλά. Ναι, ωραία, για να δούμε. Α, Για δείξτε. είναι ο Λευκός Πύργος! Μαλάκα! Κάποια πράγματα που τον χαρακτηρίζουν, ας πούμε. Κάτω παρουσίαση. Λοιπόν, όλο είναι ο Λευκός Πύργος. Είναι καθρέφτης σε plexiglass. Εσύ το έκανες. Μαλάκα τρομερό! Και δεν κατάλαβα τα κομμάτια που πάνε πάνω. Τι. Άμα το γυρίσεις. Λοιπόν, έχει το ρο, το R, έχει ένα μικρόφωνο, τη Σιντερέλα, Έχει λεφτά, λεφτά, για κάποιο λόγο. καρδούλα και σύση. Γυρνάς εδώ. Έγινα ένα. Μόνο και μόνο για να δεις. Όπα. Μαύρο. Wow. Το μικρόφωνο κάνει προοικονομία για τη μουσική καριέρα που θα κάνει lunch η Σιντερέλα. Είναι δύσκολη κατασκευή, θεωρείς το έχει, ας πούμε. Το έχει, το κάνει τύπου σε δευτερόλεπτα. Α, το κάνει. Μπάμπα, Σε δευτερόλεπτα. ναι. Μπράβο σου. Απίστευτο δώρο. Είναι τρομερό. Σ' αρέσει. Comicals Είναι τρομερό, Original. σε ευχαριστώ παιδιά. πάρα πολύ. Comicals Original. Έκανε Ξέρεις delivery. τι, κράτα Ναι. λίγο. Κάναμε για τη Βάσο Λεσκαράκη, είχαμε κάνει πάλι vlog. Και δεν μπορούσαμε να το ανεβάσουμε γιατί. Να δώσουμε δώρο και Είχε- υπήρχαν κάποια νομικά ζητήματα. Πνευματικά δικαιώματα. Πνευματικά δικαιώματα. Έχουμε official merch τσάι με λεμόνι. Κάντε ό,τι θες, φόρα το στο σπίτι, βάλ το πιτζάμα, βάλ το πιτζάμα. πατάκι στην τουαλέτα, βάλ το. Τέλειο, πίσω να δω. Πέτα το στα σκουπίδια. Όχι ρε, τι λες, ούτε καν. Τρομερό. Θέλω να κάνετε όλοι subscribe στο κανάλι Χρήστ Plus. Τώρα. Τώρα. Και δεν την έβαλα εγώ να το πει αυτό. Πήρε την πρωτοβουλία γιατί το είπα από μόνη Ναι. της. Να κλείσει το vlog λέγοντας στον κόσμο να κάνει subscribe στο κανάλι Χρήστ Λοιπόν, Plus.